και βρίσκεται στην αποστολή του Άρη. Ενώ να πούμε για έναν παίκτη ο οποίος δεν αγωνιζόταν στο ελληνικό πρωτάθλημα εσχάτως, τον Ντάνστον, ο οποίος έλυσε τη συνεργασία του με την ομάδα του Άρη. Ο ΠΑΟΚ εντωμεταξύ, όση ώρα ο Κωστής Μπότσαρης μας μετέφερε το ρεπορτάζ των δύο ομάδων, πέτυχε καλάθι με τον Λάζαρο Παπαδόπουλο. Σλούκα, προποθέσει ευνηδιασμού, Χαραλαμπίδης για τον Σκορδίλη. Δέχεται τον μπλοκ στα ίσα μάλιστα από τον Παπαδόπουλο. Μάχη για την κατοχή της μπάλας. Τελικά ο Σκορδίλης, όπως υποδεικνύει, Γετσεύσκι για τον Παπαδόπουλο. Υπάρχει φάουλ βεβαίως από τον Μπορόμια. Το καλάθι μετράει από τον Παπαδόπουλο. Εδώ μεταξύ τα νευράκια ανάμεσα στους δύο, η προσωπική αυτή η κόντρα που έχει ξεσπάσει μετά τα όσα έγιναν πριν από ένα λεπτό συνεχίζεται. Κατάφερε να γυρίσει από την άλλη πλευρά και να πετύχει μόλις το πρώτο εντός παιδιάς καλάθι του Άρη στο πρώτο πεντάλεπτο της δεύτερης περίοδου. Παπαδόπουλος πλησιάζει ο σέντερ του ΠΑΟΚ και πετυχαίνει ένα ακόμα 30-18 με τον Παπαδόπουλο να φτάνει στους 7 πόντους. Ένα σουτ 3 πόντων. Γετσεύσκι για τον Παπαδόπουλο. Ο Παπαδόπουλος θα πετύχει το καλάθι, θα πάρει και το φάουλ. Αν δεν έχω χάσει το μέτρημα, πρέπει να είναι η τρίτη φορά στα μπάλα ο Παπαδόπουλος. Τώρα θα τον τροφοδοτήσει ο Μάρσαλ. Ο Παπαδόπουλος, η κίνηση, το hook. Παπαδόπουλος ένα ακόμα σόλο. 50-41. Η διαφορά στους 9. Η αγαπημένη κίνηση του Λάζου της περίοδου. Ο ΠΑΟΚ στο συν 14 πλέον. Γιαννακίδης, Γετσεύσκι, όμορφη προσποίηση στον Ταπούτο. Η πάσα για τον Παπαδόπουλο. Εκεί δεν έχει αντίπαλο. Έχοντας δίπλα του τον κατά πολύ κοντύτερ και στην άμυνα και στην επίθεση. Έλα δούμε αν ο Παπαδόπουλος θα είναι εύστοχος σε ένα πολύ κρίσιμο χρονικό σημείο. Έχει 3 στις 8 έως τώρα. Η μπάλα τελικά θα καταλήξει στο καλάθι. 73-71. Ο Παπαδόπουλος δείχνει ψύχρεμος. Φτάνει πλέον στους 20 πόντους. Μέσα και η δεύτερη. 2 στις 2 για πρώτη φορά στον αγώνα από τον Λάζαρο Παπαδόπουλο. Rebound από... Ο Άρης δεν σταματάει τον χρόνο με κάποιο φάουλ που θα προσπαθήσει να παίξει καθαρή άμυνα. Ακόμα 4. Γκρέι για το 76-71, το οποίο θα παραμείνει. Rebound όμως από τον Παπαδόπουλο. Τώρα θα γίνει το φάουλ από τον μετάδοση τον Κωστή Μπότσαρη.